Γεια σας φίλοι, Χρήστος εδώ από Κοκονέξ Ελαστικά. Και τι έχουμε εδώ πέρα, έχουμε το καινούργιο Pirelli, το Cinturato C3. Η Pirelli σταμάτησε τώρα να ονομάζει P7 ή P1. Λέγεται Cinturato C3, είναι η τρίτη έκδοση του Cinturato. Είναι ένα λάστιχο Touring, ένα λάστιχο Voltas ας πούμε, το οποίο βγαίνει σε πάρα πολλές κινήσιμες ας πούμε και δημοφιλείς διαστάσεις. Αυτό είναι ένα 205-55-16 και τι βλέπουμε εδώ. Όλη η σειρά C3 είναι α στο βρεγμένο. Στο καύσιμο έχει πολύ καλή ετικέτα και σε όλα τα νούμερα είναι από το 70 μέχρι το 72 δεσιμπέλ θόρυβο. Δηλαδή είναι αρκετά θόρυβο το λάστιχο. Έχει ένα βελτιωμένο πέλμα και γενικά είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Πάμε να δούμε από κοντά το πέλμα και τα λέμε σε άλλο βίντεο.